Κυρίες και κύριοι, βλέπετε τον κύριο Αλάνη. Το σκυλί το μαύρο χρόνια θα πετά. Δεν παίζεται, ναι, ζωγραφίζει. Ξανά ο Αλάνης. Έχει πάρει φωτιά. Δεν πάει. Υποπίεση. Θα πάρει το επιθετικό rebound. Ξανά ο Αλάνης. Κουράστηκε μετά κάποια χρόνια, 40 χρονών έγινε. Ο Ιός μπαίνει μέσα. Παίρνει το επιθετικό rebound, η παλιά καραβάνα. Ναι. Παίζει και πλάτη τώρα. Και εγώ το κάνω. Μία μπάλα θέλει ο Αλάνης μόνος του. Θα πάρει το επιθετικό rebound. Ξαν. Πω. Από τα 18 μέτρα σουτ. Ξανά, υποπίεση, βάζει το κεφάλι μέσα, έξω. Ξανά, ναι. Παίρνει το επιθετικό rebound, 1,5 μέτρο, ναι, μπράβο. Βλέπετε τον κύριο. Γυλιές βγήκαν έξω. Όλα τα λύπη του Πάσχα καίγονται. Ναι. Το καλάθι ήθελα. Κάνουμε και κοντινά πλάνα. Τέτοια κάμερα δεν έχει ξαναγίνει. Αυτά είναι τα παλιά τεχνάσματα.